Μιχάλη μου, σήμερα θα φτιάξουμε μία φανταστική σούπα, χούμους. Αλλά ξέχασα πρώτα να χαιρετήσω τους φίλους μου και τις φίλες μου. Φίλες και φίλοι μου, σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω, γελάω ο Μιχάλης. Φίλες και φίλοι μου, σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω στην κουζίνα μου και στο κανάλι μας. Σήμερα είναι με κουκιά που θα τους φτιάξω. Έχω άλλη συνταγή, ξηρά κουκιά. Μα είναι υπέροχοι και δεν ξεχωρίζουν από τους χούμους με ρεβίθια. Ούτε σε εμφάνιση, ούτε ύστερους σε γεύση. Μπορώ να πω είναι και καλύτεροι. Δοκιμάστε τους φίλοι και φίλες και θα το διαπιστώσετε. Σιγεία. Προχωρούμε με τα υλικά μας. Έχω μισό κιλό ξηρά κουκιά, τα έχω βράσει. Πρώτα τα ξέπλυνες. Τα ξεπλένω, τα βάλω στην κατσαρόλα μου και τους βάζω και 2 λίτρα νερό για να βράσουν. Δεν βάλω πολύ νερό, φίλες μου, στα όσπρια γιατί χάνουν από τη γεύση τους. Αν θέλουμε στη συνέχεια, προσθέτουμε. Ζεστό. Εν όψινονται, φίλες μου, θέλω ξάφρισμα να φύγει ο αφρός. Τούτο να το προσέξετε και να αφαιρέσετε τον αφρό. Όταν τα δείτε και είναι μαλακά, είναι έτοιμα για να γίνουν τούτοι ωραίοι χούμοι που γίνονται στο πι και φι. Είναι πάρα πολλά εύκολοι. Όπως θα τους κάνω εγώ, θα εντυπωσιαστείτε. Και πάμε. Εδώ είναι τα ρεβίθια. Είδες? Εδώ είναι τα κουκιά μου, τα βρασμένα. Θα αφήσω το ζουμί που έβρασα μέσα. Θα βάλω μισό ποτήρι ελαιόλαδο 100 ml. Εδώ, φίλες μου, έχω έναν ποτήρι χυμών από μισό κιτρόμυλο και μισό λεμόνι. 200 ml, όμως θα το βάλω σταδιακά. Τούτον εξαρτάται. Και θα το δοκιμάσουμε. Ακριβώς, εξαρτάται πόσο ξινό το θέλουμε. Οπωσδήποτε θα μπει και η ταχίνη. Θα βάλω ένα βαζάκι τούτο των 240 γραμμαρίων. Θα μπει ολόκληρο. Επίσης έχω εδώ λίγο πιπέρι, 1-2 γραμμάρια. Έχω μία κουταλιά αλάτι, 10 γραμμάρια. 4 μεγάλες σκελίδες σκόρδο. Και θα χρησιμοποιήσω και τα καυτερά, τα μικρά, τα πιπεράκια. Θα βάλουμε όσα μας αρέσουν, 2-3. Πάλι θα τα δοκιμάσουμε. Θα το δοκιμάσουμε, εντάξει, να τα λέσουμε τώρα όλα μαζί. Συγκρατημένα όμως. Όποιοι τα τρώνε καυτερά θα ρίξουν μέσα. Τούτα είναι γούστα. Πάμε με την εκτέλεση. Πάμε με την εκτέλεση, Μιχάλη. Εύκολη συνταγή όπως βλέπω. Πανεύκολη. Έλα. Πάει το λαδάκι μου. Προσθέτεις, ρίχνεις το λάδι στα κουκιά μας. Κουκιά. Πάει. Θα βάλω την ταχίνη μου. Μάλιστα. Θέλει την ταχίνη. Η ταχίνη είναι σούπερ τροφή, φίλες μου, όπως και τα όσπρια. Και όλα τα υλικά που να χρησιμοποιήσω είναι σούπερ τροφές. Φίλες μου, θα κόψω τα σκορδάκια μου μικρά. 3-4 σκελίδες σκόρδο μπορούμε να βάλουμε περισσότερο ή λιγότερο. Ακριβώς. Θα το κάνετε, φίλες μου, την πρώτη φορά και θα δείτε. Παρόλο που είχα ακόμα μια σκελίδα να βάλω, ο Μιχάλης με συγκράτησε. Έβαζες 5 σκελίδες 5 σκόρδο. σκελίδες. Αλλά είπαμε ότι επειδή είναι μεγάλες, να βάλουμε μόνο 4. Που βγαίνουν τα φρέσκα τα σκόρδα είναι αγία μου. Κάτι το να πιάσει πίεση μου από τους πολλούς τους σκόρδους. Συνεχίζουμε, κόβουμε τα τούτα. Έχω σούπα άλλη, Μιχάλη, με ρεβίθια, μπορούν να την δουν. Χούμους εννοείς. Χούμους, ναι. Επίσης μπορούμε να τους σερβίρουμε και ως ορεκτικό, έτσι, παχύρευστο. Ναι. Σε παχύρευστη μορφή μπορούμε να τους βάλουμε και σαν ορεκτικό. Σε πιατάκι δηλαδή. Ακριβώς. Το ίδιο έχω με ταχίνη. Επίσης έχω τον ταραμά. Ναι. Θα κόψουμε και τούτα είναι τα καυτερά τα πιπεράκια. Είναι καυτερά τα μικρά. Ιδίως τα σποράκια, Μιχάλη, να βάλω 3, θα βάλω πολλά. Διότι ήδη επίαμε στα μάτια μου. Όχι να μείνουμε, δεν πάει παρακάτω. Όποιοι τα αντέχουν τα καυτερά μπορούν να βάλουν. Θα μπει και το αλατάκι μου μαζί με το πιπεράκι που είχα αλεσμένο εδώ. Θα βάλω πίσω του να φύγω. Κάνω τους έναν ανακάτεμα. Ό,τι χρειαστεί θα προσθέσουμε. Θα το βάλω όλο. Θα βάλεις όλο λοιπόν το χυμό νεραντζού και λεμονιού. Ακριβώς. Είναι 100 ml νεράντσι και 100 ml λεμόνι. Μπράβο.
Και αρχίζουμε. Λιώσιμο τώρα. Λιώσιμο. Ψήνουμε τα καλά τα κουκιά μας. Τι θα κάνεις τώρα? Να δοκιμάσω. Ωραίοι. Αλλά θέλουν ακόμα λίγο λεμονάκι. Τα πιπεράκια πιάσαν καλά. Δεν το καταλάβεις ότι είναι με κουκιά. Έχω και τα ψωμάκια τα έτοιμα. Α, ναι. Κοκκό. Κόβεις κύβους ψωμάκια με ελαιόλαδο και Αλατάκι. αλάτι και ρίγανη. Αν θέλεις βάλει και ρίγανη και βάζεις θα τα στο βάζεις φούρνο. στο φούρνο. Ήδη τα έχω έτοιμα. Τα έτοιμα όλα. Εσύ είσαι ο μαϊτανός. Είναι όλα έτοιμα. Θα προσθέσεις λοιπόν ακόμα λίγο χυμόν, λεμονιού και νεραντζού, αφού το ήβρες ότι... Α, θα πάει όλο το λεμόν. Όχι Μιχάλη μου, βάλουμε. Λίγο, Και όποιος λίγο. θέλει βάλει μες στο πιάτο. Όταν βάλεις και κιτρόμυλο, διά μια, Διαφορετική. είναι μόνο λεμόνι. Και στην αυγολέμονη μου βάλω κιτρόμυλο. Να πάρει σχεδόν Βάρ' το το, λεμόνι. βάρ' το. Το βάλω. Βάρ' το επιστρώνει. Πάει, άντε, πήγε. Όλο το λεμόνι και το κιτρόμυλο. Μιχάλη μου, Και είναι θα παιδί. πάει να βράσει τώρα. Τώρα θα βράσει την επόμενη ημέρα να δείτε και πήξουσι. Προσθέτουμε Προσθέτεις, λίγο νερό. ναι. Άναψες λοιπόν τη φλόγα για να βράσουν οι χούμοι μας. Φωνή μας. Μπορεί να τους αραιώσουμε να θέλουμε. Μια χαρά είναι. Και τελειώσει. Αυτό είναι. Να το απολαύσουμε και μετά. Βέβαια. Είναι χούμι, φίλες μου. Χαμηλώνουμε να είναι δυνατό. Με ρεβίθια. Με κουκιά. Δεν ξεχωρίζουν. Επειδή όλοι την φτιάχνουμε ρεβίθια και τούτη ήταν η ιδέα δική σου να μας τη φτιάξεις με κουκιά. Ακριβώς. Δεν τι ωραίο. Την έχεις ξαναφτιάξει, την έχουμε φάει, πραγματικά δεν ξεχωρίζει από τα ρεβίθια. Είναι λίγο πιο ελαφριά. Αν δείτε και πήξει φίλες μου, όπως έχω πει και προηγουμένως, λίγο χλιαρό νερό και αραιώνουμε την. Και κάνουμε την όσο παχύρευστη Τι τη θέλουμε. θέλουμε. Πρέπει να είναι ζεστή. Έχει μικρόβοντα ζεστή. Έτσι το χειμώνα. Έτοιμη. Ώρα να τον απολαύσουμε. Και βροχερή μέρα μας σήμερα. Συννεφιασμένος ουρανός. Ό,τι πρέπει. Ναι, για χούμους. Για χούμους. Φτιάξτε και εσείς φίλοι και φίλες τους χούμους με αυτόν τον πανεύκολο τρόπο που σας έχει δείξει η Ελίζα και θα έχετε σίγουρη επιτυχία. Να τους απολαύσετε, γράψτε μας τα σχόλια σας. Και να είστε καλά. Ώρα λοιπόν Για σερβίρισμα. να απολαύσουμε τους χούμους μας από κουκιά. Ωραίο να. Παχύρευστη, αν ήθελες πιο. Ναι, εγώ έτσι τους θέλω. Τα πιπεράκια φαίνονται μέσα, είδες το. Φίλες μου, θέλουμε τζελαδάκι. Λίγο λαδάκι από πάνω Από πάνω. Για ομορφιά. και κανένα δυο ελιές. Φίλες μου, αυτό σερβίρεται ως ορεκτικό. Έτσι, μέσα Πάει στο μέσα, πιατάκι του. πας και τρώεις. Εδώ σαν σούπα και εκεί σαν ορεκτικό. Η ώρα είναι καλή, έτσι με τα ψωμάκια, να τα ρίξουμε μέσα. Ό,τι θέλεις. Θα ρίξουμε έτσι μερικά ψωμάκια στους ωραίους μας τους χούμους. Και η ώρα είναι καλή φίλοι και φίλες. Με τα ψωμάκια, με την ελιά τη μαύρη. Απογείωση. Άντε φίλες μου. Καιρός για χούμους με κουκιά. Και ωραίο ορεκτικό. Να αφήσουμε τον Μιχάλη να το απολαύσει. Πάω και εγώ παρεούλα. Και στα επόμενα μας βίντεο με υγεία.